Άρθει Νικό. Πες του να... Νικό. Είναι μόνος του μέσα. Μια οικογένεια σημαίνει. Έχω και μια βέμπα. Τον έκοψε η άλλη ρε γάμο. Πες του που για να φύγει ρε μαλάκα. Φύγε γάμο. Ρε μαλάκα Νίκο, πώς γατζώνει έτσι το μπουρδέλο με τα ημισλίκ. Πάρε το δικό σου. Δώσ' το δικό σου. Μαλάκα θέλει συν 20 χιλιόμετρα. Τώρα θα το κάνει. Θέλει συν 20 χιλιόμετρα. Ναι, αλλά άφηνε και τον γκάζι. Ρε μαλάκα, Άφηνε ρε, άμα το συνέχισε το πλάκιαζε κι άλλο. Αυτό δεν γλιστράει ρε, δεν του φέρνει κόλλα. Έρχεται. Έκλασε μαλάκα όλους. Όχι. Πάει να κρυφτεί. Νικό! Έκλασε. Πες του να πάρει αυτό που γλιστράει, να γλιστράει πιο πολύ ρε μάρα, το δικό σου δεν γλιστράει. Κάτσε μου κάτω τα πράγματα. Μα δεν γλιστράει καθόλου. Έρχεται. Σταμάτη!